Εδώ ο κύριος, πέραν του ότι μοιάζει με τον Λεβαντόφσκι, δεν είναι όμως, έχει δημιουργήσει μια τεράστια αλλαγή στην αγορά των ανελκυστήρων. Και πρόσεξε τι πρόβλημα έλυσε με την εταιρεία του D3D Lift Lens. Μέχρι τώρα πήγαινε ένας πολιτής σε μια οικοδομή και για να πουλήσει ανελκυστήρες έπρεπε να πάρει μέτρα, να κάνει συζήτηση, να στείλει mails, να στείλει μετά έναν ειδικό να πάρει άλλα μέτρα, να ξανακάνει συζήτηση. Περνούσαν 5 εβδομάδες και πώληση δεν γινόταν από τον επιχειρηματία. Άρα πήγαινε ένας πιο γρήγορος και έκλεβε τον πελάτη. Έρχεται ο Τάσος και λέει: Stop! Τέλος οι καθυστερήσεις. Έχεις επιχείρηση με ανελκυστήρες? Έλα στη 3D Lift Lens, στείλει ένα μήνυμα ή αν ξέρεις κάποιον, στείλει αυτό το βίντεο και πες του το εξής: Κοίτα να δεις, φίλε, έχω τον τρόπο η πώληση να μην γίνεται σε 5 εβδομάδες ή 5 μέρες, αλλά στα 5 πρώτα λεπτά. Στην πρώτη συνάντηση που θα πάει ο πολιτής σου στην οικοδομή. Πώς? Αυτό θα αφήνω να τα συζητήσουμε πριβέ. Στείλει ένα μήνυμα τώρα στη 3D Lift Lens και τέρμα οι δικαιολογίες και οι καθυστερήσεις.